Γεια σας. Φτάσαμε σχεδόν στη μέση της καλλιέργειας της ελιάς για το 2025. Μέχρι τώρα στην περιοχή μου θα θέλαμε να είχε ρίξει 2 βροχές ακόμα, αλλά τι να κάνουμε. Ας περιμένουμε και ό,τι μας δώσει. Ο Απρίλιος μας άφησε όμως με απότομη πτώση θερμοκρασίας και ισχυρούς βοριάδες. Μάλιστα, μια νύχτα είχαμε -2 βαθμούς Κελσίου. Κοιτάξτε ένα φαινόμενο που είχαμε σε κάποιες περιοχές που τις πιάνει ο καιρός. Ξεράθηκαν φύλλα, λες και πέρασε γρήγορα φωτιά από πάνω τους και ό,τι έκαψε, έκαψε. Μικρά και μεγάλα δέντρα όλα είχαν πρόβλημα. Ελπίζω να σταματήσει εδώ η ζημιά. Αυτή την περίοδο πρέπει να κάνω το δεύτερο ψεκασμό για να βοηθήσω τις ελιές να δέσουν. Έλεγξα λοιπόν κάποια κτήματα για να διαπιστώσω ότι είναι στο μούρο ακόμη και δεν άνθησαν. Γιατί αν ανθίσουν, δεν κάνουμε τίποτα πια στα δέντρα. Βλέπω μια καλή χρονιά πάλι να έχω. Πρώτα ο Θεός βέβαια. Τα δέντρα είναι γεμάτα μούρο πάλι όπως και πέρσι. Έτσι ετοιμάστηκα για τον δεύτερο κύκλο ψεκασμού. Να πω εδώ για τους νέους φίλους ότι το γράσο που βάζουμε στις αντλίες είναι γράσο νερού και όχι ό,τι να είναι, γιατί θα γίνει ζημιά σιγά σιγά στις τσιμούχες. Επίσης να παίρνουν πάντα προφυλάξεις στο ψέκασμα ακόμα και όταν δεν ρίχνουν φάρμακα. Με φόρμα για ψέκασμα, με μια καλή μάσκα με τριπλά φίλτρα για χημικά, καθώς και γάντια ειδικά για ψέκασμα, γιατί η υγεία μας είναι πάνω απ' όλα και δεν είναι δεδομένη. Εγώ ξεκινάω να ψεκάζω το δέντρο πρώτα εσωτερικά από κάτω προς τα πάνω, ώστε να βραχούν καλά τα φύλλα από την κάτω πλευρά τους, γιατί από εκεί θα πάρουν το φαΐ τα στοματάκια τους. Και μετά λούζω και από την πάνω μεριά καλά με το ψεκαστικό υγρό. Ο λόγος που δεν βλέπετε τι βάζω στο δοχείο είναι για να μην φανεί διαφημιστικό το βίντεο, ούτε να παρασύρω σε αγορές με ακριβά σκευάσματα τους φίλους μου. Καλύτερα ρωτήστε το γεωπόνο σας για το τι να ρίξετε σε αυτή τη φάση, αν και αυτός μάλλον θα σας δώσει ό,τι πουλάει. Εγώ ρίχνω φόσφορο, κάλιο, βόρεο, μολυβδένιο, αμινοξέα και λίγο διασυστηματικό χαλκό. Εταιρεία διαλέξτε εσείς. Διαλέγω πάντα οικολογικά σκευάσματα χωρίς εντομοκτώνα, γιατί είμαι ερασιτέχνης και δεν έχω στόχο το κέρδος. Οι επαγγελματίες όμως δεν μπορούν να με βάλουν, γιατί θα έχουν χασούρα στο τέλος. Όμως οι αυσυνείδητοι το κάνουν σωστά, με ασφαλείς τρόπους, σύμφωνα με τις οδηγίες γεωπόνων και έτσι να μην φοβάται ο κόσμος για το λάδι. Εγώ φέτος θα συμβουλευτώ ένα φίλο που κάνει οικολογική καλλιέργεια και θα δοκιμάσω να ψεκάσω με κάτι οικολογικό. Σβήνοντας για τελευταία φορά το ψεκαστικό, να πω στους καινούριους φίλους και κάτι άλλο. Όταν σβήνετε το ψεκαστικό για να μετακινηθείτε, να κάνετε εκτόνωση της αντλίας, είτε πατώντας τη σκανδάλη, είτε ανοίγοντας την δεύτερη έξοδο όπως κάνω εγώ. Γιατί αν δοκιμάσετε να βάλετε πάλι μπροστά, δεν θα παίρνει εύκολα η μηχανή αν δεν έχετε κάνει εκτόνωση. Επίσης, καλό θα είναι να αδειάζετε την αντλία από το λίπασμα και να την ξεπλένετε βάζοντας νερό καθαρό, έτσι όπως κάνω εγώ με ένα σωλήνα, μετά να τη στραγγίζετε, να αδειάζετε το ρεζερβουάρ από τη βενζίνα και να το πηγαίνετε στην αποθήκη. Εγώ, αν πάνε όλα καλά, θα ξαναψεκάσω όταν σχηματιστεί κουκούτσι στον καρπό. Μία εβδομάδα μετά το ψέκασμα, πέρασα από τα κτήματα να δω σε τι κατάσταση είναι, γιατί προβλέπουν ότι θα βρέξει. Και φοβάμαι ότι αν άνθησαν, η βροχή θα κάνει ζημιά στο δέντρο γιατί θα ξεπλύνει το λουλούδι. Στο πρώτο και καλύτερο κτήμα μου οι ελιές δυστυχώς άνθησαν. Αυτό το κτήμα μου δίνει κάθε χρόνο καρπό. Και φέτος, όπως φαίνεται, έχει διάθεση να μου δώσει πάλι αν δεν το επηρεάσει η βροχή. Σε άλλα κτήματα που πήγα, ευτυχώς είναι ακόμη στο μούρο. Σε αυτά, καλό θα τους κάνει η βροχή, κακό δεν θα κάνει. Αυτή τη φορά οι μετεωρολόγοι έπεσαν μέσα. Έβρεξε 2 μέρες συνέχεια με ποτιστική βροχή. Τη δεύτερη δε έριξε και αφρικανική σκόνη, ό,τι χειρότερο. Τι να πω. Είμαι ευχαριστημένος που δεν έριξε χαλάζι όπως έριξε σε κάποιες περιοχές και κατέστρεψε τη σοδιά. Λυπάμαι πραγματικά τους φίλους που έπαθαν καταστροφή από τα τερτύπια του καιρού. Είναι κρίμα να συμβαίνει αυτό, δεν είναι να είσαι αγρότης πια. Τώρα δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο στα δέντρα, απλώς θα περιμένω την ετοιμιγορία της φύσης. Επόμενο ραντεβού στο τρίτο ψέκασμα. Εν τω μεταξύ, παρήγγειλα μια αντλία για να μετακίσω το λάδι για να αφαιρέσω τη μούργα, ώστε να μην έρχεται σε επαφή με το οξυγόνο. Θα σας δείξω πώς το έκανα σε λίγες μέρες. Μέχρι τότε, γεια και χαρά σας.